Η ένα διαμοσημακή έρχεται με έντονες αντιπαραθέσεις και σημαντικές δοκιμασίες για όλους. Οι μεγάλοι παίζουν εκτός έδρας ή σε ντέρμπι, ενώ οι μικρομεσαίοι αναζητούν βαθμούς επιβίωσης. Η δράση απλώνεται σε όλη την Ελλάδα και κάθε αποτέλεσμα μετράει. Η ΑΕΚ υποδέχεται τον Πανετολικό και θέλει να επιστρέψει στις πιστικές εμφανίσεις. Ο αντίπαλος είναι επικίνδυνος στο transition, αλλά η ποιότητα και η πίεση της έδρας κάνουν τη διαφορά. Άσος 3-0. Στην Τρίπολη ο Αστέρας κοντράρεται με τον Οφή σε μια ισορροπημένη μάχη. Οι δύο ομάδες έχουν σκαμπανεβάσματα, όμως ο Οφή δείχνει ελαφρώς πιο αποτελεσματικός στο ανοιχτό παιχνίδι. 1-1. Η ΑΕΛ φιλοξενεί τον Λεβαδιακό, με τους γηπεδούχους να έχουν ανάγκη την νίκη για να ξεφύγουν από τις χαμηλές θέσεις. Ο Λεβαδιακός παλεύει όλα τα μάτς, όμως η ΑΕΛ στην έδρα της βγάζει ενέργεια. Άσος 2-1. Ο Ατρόμητος αντιμετωπίζει την Κηφισιά στο Περιστέρι. Οι γηπεδούχοι έχουν την εμπειρία και την ποιότητα να επιβληθούν, ενώ η Κηφισιά δείχνει να ζορίζεται εκτός. Άσος 2-0. Στο Βόλο ο Παναθηναϊκός θέλει να περάσει με διπλό σε μια έδρα, που παραδοσιακά κρύβει παγίδες. Αν όμως βρει ρυθμό δύσκολα θα απειληθεί. Διπλό 1-3. Ο Πανσεραϊκός υποδέχεται τον ΠΑΟΚ σε ένα μάτς με ενδιαφέρον. Οι Σεραίοι παίζουν με πάθος, όμως ο ΠΑΟΚ διαθέτει βάθος και λύσεις. Η ποιότητα θα κάνει τη διαφορά. Διπλό 1-2. Στο Φάληρος ο Ολυμπιακός παίζει με τον Άρη στο πιο καυτό μάτς της αγωνιστικής. Οι ερυθρόλευκοι δείχνουν πιο σταθεροί φέτος και έχουν το πλεονέκτημα της έδρας. Ο Άρης είναι επικίνδυνος αλλά όχι σταθερός. Άσος 2-1.